κληρονομία σου, ήρθας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων ορούμενος και τόσο φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων ορούμενος και τόσο φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό. Ελέησον ημάς ο Θεός δεδομένη αλλιώς των μετάσων πάσος και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδυνεώμεθα υπέρ των ευσεβών και των δόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδυνεώμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρκής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα Χριστού ημωστράτου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδυνεώμεθα υπέρ των συνήθειας εγκυλιάς επισκέπτες συγχωρείς και του Θεού, του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου, των ιδρυτών και των απανταχούθρακων, των επιτελούντων εγγενείων την ταύτη και προσφερόντων τα δώρα ταύτα. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδυνεώμεθα και υπέρ του διαφυλάτου των εγγενείων της έγκυτη πόλη ταύτα και πέρα την πόλη να βοηθήσει λίγο να προσίσουμε τα και δώσει μας πέρας επιδρομής άλλων φίλων και φιλίου πολέμου και φιλίου θανάτου και υπερβαίνει των πέντε και διάλογο και δέστο των αγαθών και πλάτων με Θεόν ημών, να αποστρέψει και διασκεδάσει πάσαν ολή και νόσον και κατηγορημένοι και δίσαστε ημάς και είσαι εμπλημένοι στις κοινωνίες ημάς. Ενδυνεώμεθα και υπέρ τους δατούς ο Κύριος των Θεών ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και λέει σε ημάς. Αμήν. Μόνο θα σωτήρ ημών ιερτής πάνω των περάτων της γης και των θαλάσσιων μακράν και ήλιος ήλιος γεννήτων έσποντα εξαματής ημών και λέει σε ημάς. Αμήν. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος θα σου πάρεις και εσύ το ξαναπαίνω με τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νύχη και έγινε σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάσης και Το παλάσσης. πνεύμα σου. Δέσποτα πολυέλεε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών. Πρεσβείς Παναχράμενος πίση ημών Θεοτό και το Θεός Μαρίας Νάκης μου και ζωής στον βρούκο σας ή τον Ιωάννη των Ενέργειων των Ιωάννης Σωμάτων και εσείς που με έδωσε προφήτης των Ιωάννη του Ιωάννου των Αγίων Δόξων και των Αγίων Αποστόλων Ναωσίων και των Πατερμών. Αλληλεί την όλη βεριά του Πρωτάτου και πολέμου των Θεοφάνου του Ναού στην Βολή του Βεριά του Βασιλεία τη Αποστόλου των Μιγγελέων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατών Αγίου και Άνες, του Αγίου Κυρίου Ιεροσολύμου μου και του μνήμη επιτελούμενου πάνω στον Αγίων Ελεή, ευτρώνε των πίσω δέσιμων, δόξα και την άφηση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν σχέση του Αγίους, αποδείξον αριθμών πάντα εθνών και πολέμων ελληνίνων, στον ημών ζωή και βολές των μας και του κόσμου σου, και σώσοντας πηχάσει μόνους αγαθούς και πλάγοντος. Θεοτός και Πατέρε, Θεέ και παριστομένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου, ευλογημένη εσύ εγγυνեցή και ευλογημένος ο καρπός της Κυρίας σου. Ως τη σωτήρα
άδωσον και ειρήνου και εξωθών μετά και σχεδίως άμα της πορτάς σας. Αυτός ευλόγησε τους όρθους τούτους στο σύντο των μήνων των Ισραήλων και πλήν αυτά τα Αιγύπτια και την πόρτάτες τους οίκους των ορταζών και των κόσμων Σάββατων και τους εξωτών μεταλαμβάνοντας και στους δούλους ο Αγιέσον, ο τους εύλογων αγιάζων πληθύνων τρέχοντα σήματα Χριστέ ο Θεός ημών και στην τόψον απέναντι στον γράψου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και το Θεός Πνεύμα την εγκαία Αίγηση όνος των αιώνων. Προσιέτο και ψαγέ πεινασάν ελέγχητουνες των Κυρίων που καταδοθήσονται παντός ο γιατούς. Προσιέτο και ψαγέ πεινασάν εις δε εξητούντες των Κύριων ούτε λατωθήσονται παντός